Φωτιά έχει πάρει τις τελευταίες ώρες το προσωπικό των ρωσικών πυραυλικών σχηματισμών της νότιας και κεντρικής στρατιωτικής περιφέρειας και των εμπλεκομένων αεροπορικών μονάδων των αεροδιαστημικών δυνάμεων, καθώς ξεκίνησαν να εκτελούν το τρίτο στάδιο των ασκήσεων για την ετοιμότητα και χρήση των μη στρατηγικών πυρηνικών οπλικών συστημάτων, συνεχίζοντας έτσι να διεκπεραιώνουν την εντολή που είχε δώσει ο πρόεδρος της Ρωσικής Ομοσπονδίας, Βλαντιμίρ Πούτιν. Στο πλαίσιο λοιπόν αυτού του τρίτου σταδίου, άνδρες των ρωσικών δυνάμεων θα εξασκηθούν σε θέματα λήψης πυρομαχικών ειδικής εκπαίδευσης, εισόδου σε καθορισμένες περιοχές και εξοπλισμού οχημάτων εκτόξευσης και αεροσκαφών. Αναλυτικότερα, το στρατιωτικό προσωπικό θα πραγματοποιήσει καθήκοντα μάχημης εκπαίδευσης για τη λήψη ειδικών εκπαιδευτικών πυρομαχικών για τα επιχειρησιακά παύλα τακτικά πυραυλικά συστήματα Iskander-M, τον εξοπλισμό των οχημάτων εκτόξευσης με αυτά και την κρυφή μετακίνησή τους σε καθορισμένες περιοχές θέσεις για την προετοιμασία ηλεκτρονικών εκτοξεύσεων. Ενώ το προσωπικό των αεροπορικών μονάδων των αεροδιαστημικών δυνάμεων που συμμετέχουν στην άσκηση θα εξασκηθεί στον εξοπλισμό όπλων αεροσκαφών με ειδικές μονάδες μάχης, τα οποία και θα πετάξουν σε καθορισμένες περιοχές περιπολίας. Με απλά λόγια, η άσκηση αυτή είναι η απόλυτη εκπαίδευση για τη χρήση μη στρατηγικών πυρηνικών όπλων που κάποιοι λένε ότι ενδέχεται να βρισκόμαστε πολύ κοντά ώστε να πάρθει μια τέτοια απόφαση χρήσης. Μάλιστα το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας στην ανακοίνωσή του αναφέρει τα εξής. Το τρέχον στάδιο της άσκησης αποσκοπεί στη διατήρηση της ετοιμότητας του προσωπικού και του εξοπλισμού των μονάδων μάχης στη χρήση των μη στρατηγικών πυρηνικών όπλων της Ρωσίας για την εκτέλεση πολεμικών αποστολών. Από όσο βέβαια γνωρίζουμε, η Ρωσία αυτή τη στιγμή πολεμάει μόνο με την Ουκρανία, αν και πολλοί λένε ότι στην ουσία πολεμάει με όλη τη συλλογική δύση και πως η άσκηση διεξάγεται ώστε να σταλεί ένα δυνατό μήνυμα σε αυτήν και να βάλει μυαλό, να συνετιστεί, να έρθει στα συγκαλά της, καθώς η Ρωσία είναι αποφασισμένη για όλα. Βέβαια θα πρέπει να πούμε κλείνοντας ότι δεν είναι λίγοι αυτοί που λένε ότι η πιθανή χρήση μη στρατηγικών πυρηνικών όπλων από πλευράς Ρωσίας θα προκαλέσει όχι το τρίτο στάδιο μιας άσκησης, αλλά τον τρίτο παγκόσμιο πόλεμο, που κάποιοι θεωρούν όμως ότι έχει ήδη ξεκινήσει.